Λοιπόν, πήραμε πολλά μηνύματα από εσάς τώρα στο διάλειμμα τελευταίο. Μεταφέραμε αυτά τα οποία απευθύνονται στους προσκεκλημένους μας και καλησπέριζουμε το δεύτερο πάνελ μας, το οποίο νομίζω έχει επίσης ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Ο κ. Δημήτρης Καραϊτίδης, πρέσβης επιτομή. Καλησπέρα, κύριε Καραϊτίδη. Καλησπέρα. Ο Σάβας Καραϊτερίδης, αξιωματικός αναποστραδία, αρθρογράφος της εφημερίδας Δημοκρατία. Καλησπέρα. Καλησπέριζουμε. Και ο κ. Ηλίας Λιβάνης, εκδότης του περιοδικού Επίκαιρα. Καλησπέρα, κ. Λιβάνη, και σε εσάς. Καλησπέρα. Λοιπόν, είπαμε πριν το θέμα το οποίο θα συζητήσουμε. Τι για τη γειτονιά μας. Ως πιο ειδικός, ξεκινά. Και είπα ο κύριος Μπάιντεν προχθές στην Τουρκία και ήμουν. Λέει, η Τουρκία δεν έχει καλύτερο φίλο από τη ΣΥΠΑ. Δήλωσε και ο Τζο Μπάιντεν στην Άγκυρα. Βγήκε είδα από ΗΠΑ σε Ερντογάν. Ο οποίος λίγες μέρες μετά έχει βρει και με τη Ρωσία, από ό,τι φαίνεται. Έστω και όπως το είπε ο Μάικς εδώ πολύ ωραία, κατεβάζοντας τα βρακιά του, όπως είπε χαρακτηριστικά, αλλά πάντως τα βρήκε. Δεν είναι η πρώτη φορά, κύριε Κουρί μου, που οι Αμερικανοί εκπρόσωποι, ακόμα και αυτοί που θεωρούνται πολύ φιλικά διακείμενοι απέναντί μας, όπως είναι ο Αμερικανός Αντιπρόεδρος, στις επαφές τους με τους Τούρκους αξιωματούχους και στις δηλώσεις τους, εκδηλώνουν έναν απροκάλυπτο φιλοαμερικανισμό. Φιλοτουρκισμό. Με συγχωρείτε, φυσικά. Φιλοτουρκισμό, φιλοαμερικανισμό, έτσι κι αλλιώς. Ναι. Φιλοτουρκισμό. Και αυτό ασφαλώς δεν γίνεται τυχαία, ούτε πρέπει να αποδοθεί σε μία ιδιαίτερη γοητεία υπό την οποία περιέρχονται όταν επισκέπτονται την Τουρκία. Είναι απόδειξη και αποτέλεσμα της ιδιαίτερης σημασίας γεωπολιτικής, γεωστρατηγικής, γεωοικονομικής που οι Ηνωμένες Πολιτείες παγίως αποδίδουν στην Τουρκία. Εδώ υπήρχε όμως και ένας πρόσθετος λόγος για τον οποίο ο Μπάιντεν θα ήθελε να προβεί σε φιλοτουρκικές θέσεις. Το γεγονός ότι μετά το αποτυχημένο πραξικόπημα κατά του Ερντογάν, ο τουρκικός τύπος και υπουργοί της κυβέρνησης της τουρκικής επανειλημμένως δήλωσαν, άλλοτε ευθέως, άλλοτε αμυδρά συγκεκαλυμμένα, ότι το πραξικόπημα, ότι με την οργάνωση του πραξικοπήματος είχε σχέση η Αμερική. Ναι, ναι. Και θα ήθελε προφανώς ο Μπάιντεν να διαλύσει τις εντυπώσεις αυτές ή να τις μετριάσει, τουλάχιστον. Δεν με εξέπληξε, εν πάση περιπτώσει, χωρίς βεβαίως να μπορώ να πω ότι είναι κάτι το ευχάριστο. Διότι έναντι της σατραπικής πολιτικής που ο Ερντογάν ακολουθεί και πρώτου πραξικοπήματος, αλλά κυρίως μετά με το πρόσχημα εκαθάρισης του εδάφους ώστε να μην υπάρξει επανάληψη τέτοιου κινήματος, η στάση δηλαδή αυτή του Ερντογάν, αυτή η θηριώδης ας πούμε αγριότητα κτλ., δημιουργεί μια κατάσταση που οθεί ίσως στις Ηνωμένες Πολιτείες σε μια προσπάθεια σχετικού κατευνασμού. Αλλά νομίζω ότι για το θέμα αυτό θα μιλήσουμε και στη συνέχεια. Κάνε τη ρίδη μήπως έτρεξε ο Μπάιντεν έχοντας ανησυχήσει με τις αγκαλιές με τον Ρώσο. Γιατί θα τον αποσπάσετε, θα τσακωθούν οι δυο τους, οι Αμερικανοί και οι Ρώσοι. Ποιος θα πάει τον Ερντογάν. Ακούστε, είναι αλήθεια ότι καταρχάς να δούμε τι έκανε η Τουρκία το τελευταίο διάστημα. Το τελευταίο διάστημα ένιωσε απομονωμένη, αποδυναμωμένη και ακριβώς για να αντιμετωπίσει μια δύσκολη κατάσταση που αντιμετωπίζει κυρίως στο μαλακό της υπογάστριο, στα νότια σύνορά της, η Τουρκία επιχείρησε να εξομαλύνει τις σχέσεις της με το Ισραήλ και τη Ρωσία. Και η εξομάλυνση αυτή δεν έγινε με τρόπο, θα έλεγα, ισορροπημένο, δηλαδή να στη λογική του κερδίζουν και οι δυο. Η Τουρκία πήγε και κοντά στο Ισραήλ και κοντά στη Ρωσία στην ουσία ως προπαίτης. Ναι. Και θα έλεγα ότι και το Ισραήλ αλλά και ιδιαίτερα η Ρωσία δεν έχει κανένα λόγο να μην δεχθεί αυτό το αίτημα της τουρκικής πλευράς να εξομαλύνουν τις σχέσεις τους. Αυτό λοιπόν ήταν από μόνο το ένα ζήτημα που προκαλεί ανησυχίες στις ΗΠΑ, γιατί οι Ρώσοι, πονηρά σκεπτόμενοι και γνωρίζοντας ότι αυτό δεν πρόκειται να γίνει ποτέ, έθεσαν μέχρι και θέμα χρησιμοποίησης της αεροπορικής βάσης του Ιντζερδίκ, όπου οι Αμερικανοί
υπέστησαν, έζησαν μια τραγωδία τη διάρκεια του πραξικοπήματος, τους έκοψαν το ρεύμα για μια εβδομάδα, έτρωγαν κονσέρβες, ήταν στην ουσία, δεν λέω φυλακισμένοι, αλλά περίπου όμοιροι οι Αμερικανοί αξιωματικοί που υπηρετούσαν στο Ιντζερντίκ. Έστειλαν και δυνάμεις, οι οποίες περικύκλωσαν το χώρο με τη δικαιολογία ότι μπορεί ακόμα να βρίσκονται στασιαστικά. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει, όταν οι Ρώσοι σε επίσημα και η Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων της Δούμα και η Επιτροπή Άμυνας της Δούμα έθεσαν το θέμα της χρήσης του Ιντζερντίκ, στο οποίο η Ιντζερντίκ υπάρχει σύμφωνα με τις ανοιχτές πηγές, το 30% των πυρηνικών κεφαλών των ΗΠΑ που φιλοξενούνται στην Ευρώπη. Αυτό λοιπόν εκ των πραγμάτων αποτέλεσε μια αιτία ανησυχίας για τις ΗΠΑ. Όμως πιστεύω ότι το σημαντικότερο ήταν ο απίστευτος εκνευρισμός, όπως ακροθυγώς το ανέφερε ο κύριος Πρέσβης, ο απίστευτος εκνευρισμός που διακρίνει τον ίδιο τον Ερντογάν, αλλά συνολικά το σύστημα που λέγεται Τουρκία. Τι θέλω να πω. Είδαμε ότι έκαναν εξαιρετικά προσβλητικές δηλώσεις βάρος των ΗΠΑ της Αμερικής. Όλοι τους, και ο Υπουργός Εξωτερικών και ο Πρωθυπουργός και ο ίδιος Ερντογάν. Εξαιρετικά προσβλητικές δηλώσεις. Πιστεύω ότι τέτοια πράγματα είχαμε αρκετές δεκαετίες να δούμε. Ενέπλεξαν τις ΗΠΑ στο πραξικόπημα χωρίς να υπάρχουν στοιχεία. Και φυσικά είναι γνωστή η απέτηση, θα έλεγα και με σκαιό τρόπο, δώστε τώρα τον Γκιουλένι. Τον οποίο τον ζητάνε, αλλά για άλλο λόγο, λέγεται το πραξικόπημα, σωστά. Ναι, επειδή δεν έχουν στοιχεία το πραξικόπημα, τώρα τον ζητάνε για άλλο λόγο. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί όλοι οι λόγοι, σε συνδυασμό και με τις εξελίξεις στη Συρία, που πραγματικά φτάνουν σε σημείο καμπή. Δεν είναι τυχαίο που βρίσκονται κάθε εβδομάδα σχεδόν ο Κέρι και ο Λαυρόφ. Εκεί κάτι γίνεται, κάτι πολύ σημαντικό. Φτάνουμε στον κόμπο, σε κομβικό σημείο. Όλα αυτά λοιπόν. Δεν μπορούσαν να τα βρουν δύο Ρώσοι και Αμερικάνοι στη Συρία. Στη Συρία μέχρι ένα σημείο νομίζω ότι τα έχουν, έχουν καταλήξει. Σε χοντρές γραμμές τα έχουν βγάλει. Το πλαίσιο πιστεύω. Απλά, σε θέσεις κοινής αποδοχής. Ναι, απλά εκεί με το πολιτικό κόμμα. Με το πολιτικό κράτος. Το θέμα. Και επίσης και εκεί τα έχουν βρει. Το θέμα. Και Ερντογάν. Ακούστε, στο πλαίσιο το έχουν βρει. Τα μάικρο για τους Αμερικανούς και τους Ρώσους είναι μείζωνα για την Τουρκία, για την Ελλάδα, για τις μικρές χώρες. Εκεί λοιπόν στα μάικρο δεν μπορούν να υπολογιστούν με ακρίβεια σε μια συμφωνία μεταξύ δύο υπουργών εξωτερικών. Εκεί λοιπόν για ακριβώς αυτή την περίοδο της έντασης και στις Αμερικανο-Τουρκικές σχέσεις, αλλά και στο ζήτημα της Συρίας και στον απόπειρα γεωπολιτικό αναπροσαρτησμού της Τουρκίας προς τη Ρωσία. Πάνω σε αυτό, μαζί με την Επιτροπή που θα εξετάσει τα στοιχεία για την έκδοση του Γκιουλέν, επισκέφθηκε και ο Μπάιντεν την Τουρκία. Και εκεί θα έλεγα ότι, και μιλώ σαν αντικειμενικός παρατηρητής, όχι σαν απαραίτητα σαν Έλληνας, δεν είναι σωστό μια υπερδύναμη να επιδεικνύει μια τόσο γλιώδη συμπεριφορά, δεν τιμά μια οποιαδήποτε χώρα, ιδιαίτερα τις ΗΠΑ. Πιστεύω λοιπόν ότι εκεί χάσαν κάπου το σκηνί. Χάσαν κάπου το σκηνί οι ΗΠΑ. Φυσικά, ίσως αυτό είναι στον επόμενο κύκλο. Και ο κύριος Πρέσβης και ο κύριος Καλαϊτέρης τα λένε εξαιρετικά καλά και έτσι ακριβώς είναι. Εγώ μπορώ να σχολιάσω το εξής, ότι εδώ και περίπου 6 χρόνια, ξεκινώντας από την Αραβική Άνοιξη και μετά, ζούμε μια τεράστια γεωπολιτική αλλαγή στη Μέση Ανατολή. Δηλαδή αυτό που έγινε στην Τουρκία και αυτό που γίνεται σήμερα στην Τουρκία και στη Συρία και στην Ιεμένη προς τα κάτω, αλλά και στη Λιβύη και στην Αίγυπτο, αυτό που προηγήθηκε, κάποιοι επιχειρήσανε να αλλάξουν το status quo, αυτό που υπήρχε τα τελευταία περίπου μετά τον πόλεμο, χρόνια γενικότερα στη Μέση Ανατολή. Οι κάποιοι είναι σαφές ποιοι είναι. Υπάρχει μια ολόκληρη έτσι, άποψη, αλλά υπάρχουν και αποδείξεις, αλλά και ενδείξεις και διάφορα μέλη που έχουν βγει, ότι ξεκίνησε από ένα ορισμένο κύκλο των αμερικάνικων συμφερόντων. Και όλοι βέβαια δείχνουν την Χίλαρη Κλίντον και την ομάδα Κλίντον, εν πάση περιπτώσει. Αυτό έφτασε ως εδώ.
Αυτό έχει προξενήσει τεράστια προβλήματα. Ιδιαίτερα στην Ελλάδα έχει φέρει τεράστια ανησυχία πιο πολύ εξαιτίας της μεγάλης μετανάστευσης, της προσφυγιάς και τους ανθρώπους οι οποίοι φύγαν τα σπίτια εξαιτίας αυτών των πολέμων. Και έχουμε άμεσο πρόβλημα. Και ζούμε σήμερα, νομίζω, το δεύτερο γύρο μιας ολόκληρης κατάστασης. Ενεπλάκη, ενεργά πια, μετά το πραξικόπημα που έγινε, που απέτυχε το πραξικόπημα εναντίον του Ερντογάν, ενεπλάκη πια και η Τουρκία, όπως λέγανε πριν τον κύριο Καλεντερίδη και τον κύριο Πρέσβη, ενεπλάκη πλέον σε πολεμική περιπέτεια. Πού θα οδηγήσει αυτό, κανένας δεν μπορεί να ξέρει. Εγώ συμφωνώ απόλυτα ότι η συμπεριφορά των Αμερικάνων απέναντι μιας τέτοιας υπερδύναμης και μιας τέτοιας δύναμης, δηλαδή δημοκρατικής δύναμης, ιδιαίτερης δύναμης στον κόσμο, η συμπεριφορά των Αμερικάνων απέναντι στον Ερντογάν μετά το πραξικόπημα ήταν ένα πράγμα το οποίο νομίζω ότι έχασε σε κύρος. Το λιγότερο. Σχεδόν υποταγή, ναι. Όπως το ερώτημα, λοιπόν. Θα πρέπει να συμπληρώσω σε αυτό ότι και η αντιμετώπιση και η συμπεριφορά του Ρώσου ηγέτη είχε τέτοια χαρακτηριστικά. Και δεν τον δέχτηκε ή όχι. Ακούστε, και δεν είναι δικιά μου άποψη. Διαβάζω κείμενα σε εφημερίδες που είναι φιλικά προσκύμενες στον Πούτιν, ότι ήταν πρόωρη και άγουρη, θα έλεγα, η προσέγγιση και μεγάλη σταγίτης προσέγγιση της Ρωσίας από τη μια στιγμή ο Πούτιν κατηγορούσε τον Ερντογάν ως τον ηθήνοντα νου, όχι μόνο της κατάρριψης του αεροσκάφους, έδιναν φακέλο στον ΟΗΕ ότι ο Ερντογάν, όχι η Τουρκία, ο Ερντογάν είναι ο λαθρέμπορος πετρελαίου του ISIS, η οικογένεια Ερντογάν. Έτσι. Και μάλιστα από ό,τι είδαμε στον τουρκικό τύπο, οι φιλικές του Ερντογάν εφημερίδες λένε ότι αν είχε ανατραπεί ο Ερντογάν και αν είχε συλληφθεί, με αυτά τα στοιχεία θα προσάγονταν σε δίκη στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Και από εκείνο το κομμάτι περάσαν πλέον και ενώ λοιπόν κατάσταση. Η Ρωσία ήταν πρωτοπόρος στην καταγγελία της συνεργασίας της Τουρκίας με τον ISIS, είδαμε ότι και η Ρωσία είχε μια, και αυτή δεν θα έλεγα γλιώδη, αλλά μια ανεξήγητα φιλοτουρκική στάση. Ωραία. Απέναντι στην Τουρκία. Αυτό είναι ένα άλλο κεφάλαιο. Θα σχολιάσετε. Εγώ θέλω να ρωτήσω απλώς. Όλοι τρέξαν να πάρουν στην αγκαλιά του την Τουρκία επί της ουσίας. Και οι Ρώσοι ήταν μια χρυσή ευκαιρία να τραβήξουν προς το μέρος την Τουρκία. Και οι Αμερικάνοι ανησύχησαν όμως χάσουν την Τουρκία. Άρα το θέμα είναι το εξής τώρα. Δεν ξέρω αν σας διέκοψα. Το θέμα είναι το εξής τώρα. Είναι αυτό που δείχνει σήμερα ο Ερντογάν. Είναι τόσο ισχυρός, όταν βλέπεις τα δύο μεγαλύτερα ισχυρότερα κράτη του πλανήτη πέρα από τον να παλεύουν ποιος θα είναι πιο κοντά του. Θα είναι πιο κοντά του. Μπράβο. Τι λοιπόν, σημαίνει αυτό. Το ερώτημα λοιπόν είναι κοντά σε αυτό που θα έκανα εγώ. Αυτό που λέτε εσείς δηλαδή ουσιαστικά είναι το ερώτημα που θα έκανα. Η Τουρκία βλέπουμε ότι μετά από μια μεγάλη κρίση και με τη Ρωσία και με τις Ηνωμένες Πολιτείες και με το Ισραήλ, τα έχει βρει το τελευταίο διάστημα και με τους τρεις. Και αυτό πια, γιατί να δούμε και την Ελλάδα, έτσι. Τι σημαίνει για μας, πώς το διαχειριζόμαστε εμείς αυτό το πράγμα τώρα. Και με τον ίδιο τον Άσαντ, όχι. Και με τον ίδιο τον Άσαντ. Γι' αυτό ρωτάω. Ο Ερντογάν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο κατάφερε να είτε κατεβάζοντας τα φρακιά που λέει ο Μάγκης, είτε με άλλους τρόπους, κατάφερε μέτωπα τεράστια και ανοιχτά να τα κλείσει πολύ γρήγορα, έτσι δείχνει τουλάχιστον. Τι σημαίνει αυτό για μας. Δεν ξέρω αν τα έκλεισε τα μέτωπα όπως λέτε, διότι από αρκετό καιρό, ακόμα και από την εποχή του Νταβούτογλου, επέρετο ο Ερντογάν ότι ακολουθούσε μία πολιτική μηδενικών προβλημάτων που στηριζόταν στην διευθέτηση των διαφορών με τις γειτονικές του χώρες κτλ. Και προσωρινώς είχε καλλιεργηθεί, είχε ενισχυθεί η εντύπωση αυτή. Η κατάσταση είναι πολυεπίπεδη και περίπλοκη. Και νομίζω ότι σε όσα ελέχθησαν, που είναι πολύ διαφωτιστικά, από όσα ελέχθησαν, προκύπτει αυτό στο οποίο έδωσα σκοπίμως μεγάλη έμφαση στην αρχή. Η γεωστρατηγική και γεωπολιτική σημασία της Τουρκίας είναι το κλειδί που εξηγεί την στάση, την ιδιαίτερη στάση στήριξης, ανοχής, φαινομενικής συμπάθειας
Ωραία. Που εκδηλώνεται από διάφορες πλευρές. Τι σημαίνει αυτό για μας, τι πτώσεις που λέει ο Μάκης. Ναι, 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 θα απαντήσω γιατί τώρα, αυτό βεβαίως είναι το πολύ ενδιαφέρον για μας θέμα. Ήθελα να επισημάνω όμως και το εξής σχετικά με τη Ρωσία, γιατί λέμε για τους Αμερικανούς ότι κατά τρόπο περίπου έτσι υποτιμητικό εκδηλώνουν την συμπάθειά τους προς την Ρωσία, προς την Τουρκία. Παρατηρήστε, θυμηθείτε αν θέλετε, ποια ήταν η δήλωση του Λαυρόφ, Υπουργού Εξωτερικών της Ρωσίας, όταν εκδηλώθηκε το πραξικόπημα και ακόμα δεν ήταν γνωστή η έκβασή του. Είπε ότι η Ρωσία εύχεται να μην υπάρξουν θύματα και να ακολουθήσει, να εξελιχθεί η κατάσταση σε μία σταθερότητα μέσα στο πλαίσιο του υφισταμένου συστήματος. Ποιο ήταν το πλαίσιο του υφισταμένου συστήματος, ήταν το καθεστώς Ερντογάν. Πιο καθαρά δεν μπορούσε να το πει ότι δεν θέλουμε ως Ρωσία ανατροπή του Ερντογάν, κάτι αντίστοιχο. Ο Κέρι ήταν λίγο πιο ψυχρός, αλλά όταν είδε βεβαίως ότι το κίνημα αυτό απέτυχε, άλλαξε τόνο και φρασιολογία. Τι σημαίνει αυτό για μας? Αυτό σημαίνει πολλά πράγματα. Σημαίνει ότι έχουμε μία στην χώρα η οποία, με την οποία οι διαφορές μας είναι σοβαρότατες, συνεχείς και σε αδυναμία ρύθμισης και επίτευξης ενός καθεστώτος που θα επέτρεπε βελτίωση του κλίματος, σε αυτή τη χώρα, την Τουρκία δηλαδή, ηγείται ένας ηγέτης με άκρα ιδιομορφία. Κατέχεται από μεγαλομανία, διέπεται από το όραμα της αναβίωσης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας μέσα στις σύγχρονες συνθήκες, επιθυμεί την προβολή του και την αύξηση της ισχύος του ως ένας ιωνί νέος σουλτάνος, και στο εσωτερικό κατέχεται από έναν βοναπαρτισμό ακατάσχετο. Έχει έναν κεσαρισμό αδίστακτο και μία πρωτοφανή σκληρότητα στην αντιμετώπιση των αντιπάλων του. Μέχρι στιγμής έχει επισημανθεί από πολλούς παρατηρητές και είναι σωστό, από κατά τη 14ετή περίπου παραμονή του στην εξουσία, στην Ελλάδα δεν έχει δημιουργήσει ιδιαίτερα προβλήματα. Κάθε άλλο. Ναι, δεν θα έλεγα κάθε άλλο. Το Κυπριακό έχει κάνει βήματα. Μισό λεπτό. Ενώ σε σύγκριση. Κάθε άλλο γιατί το είπα. Γιατί η Ελλάδα περνάει εδώ και 5-6 χρόνια μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Όχι. Εννοώ για τον Ερντογάν, δεν εννοώ για την Τουρκία. Ναι, ναι. Και το κάθε άλλο το είπα εγώ γιατί. Λέω ότι θα μπορούσε ενδεχομένως να αξιοποιήσει τη μεγάλη αδυναμία της χώρας μας αυτή την περίοδο, την κάθε μορφή αδυναμία, να μιλάμε τώρα λεπτομέρειες, και να δημιουργήσει πολύ μεγάλα προβλήματα στην Ελλάδα αυτή την περίοδο. Κάθε άλλο. Νομίζω ότι. Δεν υπάρχει αυτό το κάθε άλλο. Με εξαίρεση το προσφυγικό. Μόνο εκεί. Λοιπόν. Εντάξει, το προσφυγικό, το οποίο όμως εκβιάζει την Ευρώπη συνολικά. Ναι, αν θέλετε, της Ελλάδας. Ναι, ναι. Αν θέλετε να συνεχίσω. Υπάρχει αυτή η άποψη πάντως που σας είπα, έχει υποστηριχθεί επανειλημμένως, ότι σε αντίθεση με τους Κεμαλικούς και στον χώρο αυτό τοποθετείται ο τουρκικός στρατός, οι οποίοι Κεμαλικοί είχαν μονίμως μία διάθεση προκλητικότητας έναντι της Ελλάδος, ο Ερντογάν ήταν σχετικά πιο συγκρατημένος στην πολιτική του. Σε έναν βαθμό αυτό είναι αλήθεια, αλλά δεν πρέπει να μας δημιουργεί λανθασμένες εντυπώσεις. Σε μία περίοδο όπου έχει γίνει πολύς λόγος για το κόστος που έχουν οι πολιτικές αυταπάτες γενικώς, θα έλεγα ότι θα ήταν πολύ σοβαρή αυταπάτη να πιστέψουμε ότι ο Ερντογάν, με όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που περιέγραψα και με τόσα προβλήματα που είναι ενώπιον του και με τόσα αδιέξοδα στα οποία συχνά η πολιτική του προσκρούει, έχει απέναντι στη χώρα μας ένα πνεύμα έντιμης συνδιαλλαγής. Δεν το έχει. Και θέλω να σημειώσω ότι αυτό μας το υπενθύμησε όταν παρουσιάστηκε το περασμένο καλοκαίρι το προσφυγικό πρόβλημα, το μεταναστευτικό θα έλεγα εγώ πρόβλημα, διότι δεν δέχομαι ότι όλοι αυτοί που έρχονται είναι πρόσφυγες, όπου καθόριζε τις ροές με έναν απροκάλυπτο κινησμό. Τώρα λοιπόν, επειδή απειλεί και πάλι ότι αν δεν τηρηθεί από πλευράς Ευρώπης η συμφωνία για τη βίζα και την ελεύθερη κυκλοφορία των Τούρκων πολιτών
θα απομακρυνθεί, θα θεωρήσει ως μη θεσμευτική τη συμφωνία, είμαστε πάλι στα πρόθυρα μιας πιθανής όξυνσης. Θέλω όμως να συμπληρώσω και κάτι άλλο. Είπαμε ότι με πολύ, έτσι, με πολύ δυσάρεστο τρόπο, ακαλέσθητο τρόπο, ανάξιο μιας μεγάλης δύναμης, τον αντιμετώπιζαν οι Αμερικανοί και οι Ρώσοι. Δείτε όμως τι έγινε και πρόσφατα με τις δηλώσεις του Σόιμπλε. Σε αυτούς δηλαδή πρέπει να προσθέσουμε και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Σόιμπλε είπε, μπορεί να μην συμφωνούμε, λέει, πολύ με τις σκληρές μεθόδους που χρησιμοποιεί ο Ερντογάν για την εξουδετέρωση των αντιπάλων του, αλλά είμαστε τελείως αντίθετοι στην αποδοκιμασία του και στη διακοπή του διαλόγου και των σχέσεων μαζί του. Γαλαντερίδη, εμείς γιατί δεν χρησιμοποιούμε τη γεωπολιτική θέση που? Πιστεύω ότι χρησιμοποιούμε. Νομίζω ότι αν δεν υπήρχε, είναι διαφορετική η γεωπολιτική αξία της χώρας σε σχέση με αυτήν της Τουρκίας, γιατί η Τουρκία κατέχει μια θέση κλειδί στον εύξηνο πόντο, στην αντιμετώπιση της Ρωσίας για την Δύση, αλλά και στην ταραγμένη Μεσοποταμία και στη Μέση Ανατολή. Η χώρα μας έχει έναν άλλο χαρακτήρα, η γεωπολιτική της αξία, κυρίως με τις θαλάσσιες ζώνες, το Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο, και πιστεύω ότι αν δεν ήταν αυτή η γεωπολιτική αξία και η σημασία που δίνουν σε αυτήν κυρίως η Δύση και οι σύμμαχοι μας, πιστεύω ότι η χώρα θα αντιμετώπιζε πολύ μεγαλύτερα προβλήματα. Δηλαδή, αφεαυτής η γεωπολιτική αξία βοηθάει τη χώρα μας και της προσδίνει σταθερότητα. Τώρα θα ήθελα να, δεν ξέρω αν θα ακολουθήσει τον επόμενο γύρο, να δούμε τι έγινε στην Τζαραμπλούζ και τι σημαίνει η εισβολή της Τουρκίας σε μια ξένη χώρα, στη Συρία εννοώ. Εκεί λοιπόν... Εκεί στη Συρία τώρα, ο Ερντογάν ποιος είναι? Εκεί πέρα θα έλεγα... Είναι πολύ δύσκολο να προσδιορίσει κανείς. Είχα γράψει προχθές ένα άρθρο, όλοι με ποιος είναι ο Ερντογάν και ποιοι είναι με τον Ερντογάν. Όλοι εναντίον όλων στην κυριολεξία. Τι συμβαίνει λοιπόν? Θα έλεγα ότι η θριαλίδα των εξελίξεων ήταν η απελευθέρωση της Ιεράπολης, Παύλα Μέμπετς. Αυτή η πόλη που ήταν στρατηγική σημασίας, πόλη κλειδί για τους τζιχαντιστές, γιατί ήταν το κέντρο διερχομένων από και προς την Ευρώπη μέσω Τουρκίας. Την απελευθέρωσαν οι Κούρδοι με τη βοήθεια των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Ήταν εκατοντάδες οι αεροπορικές επιθέσεις των Αμερικανών εναντίον στόχων των τζιχαντιστών μέσα στην Ιεράπολη και βοήθησαν τους Κούρδους, την απελευθέρωσαν. 12 Αυγούστου απελευθερώθηκε η Ιεράπολη και τότε άρχισαν πραγματικά οι τεκτονικές δονήσεις στην Συρία. Η Τουρκία επισκέφθηκαν, οι μυστικές υπηρεσίες τον Άσαντ, συνάντησαν τον Άσαντ και πιστεύω ότι εκεί συμφωνήθηκε αυτό που έγινε, η εισβολή στην Τζαραμπλούζ. Ο Ερντογάν ήδη είχε αποφασίσει, είχε το πλαίσιο που θα γινόταν η εισβολή και η επέμβαση στην Τζαραμπλούζ. Είναι η αρχαία Ευρωπός, η γενέτειρα του Σέλευκου του Νικάτορα, του ιδρυτή της δυναστείας των Σελευκηδών και του κράτους των Σελευκηδών. Εκεί λοιπόν, όταν οι Κούρδοι απελευθέρωσαν την Ιεράπολη και πραγματικά μένουν ακόμα 40 χιλιόμετρα για να κλείσει, να ολοκληρωθεί ο κουρδικός διάδρομος, αυτό σήμανε συναγερμό στην Άγκυρα. Η Άγκυρα ζήτησε από τις ΗΠΑ να τηρήσουν την υπόσχεσή τους την ίδια μέρα και να δώσουν εντολή, αν θέλετε, ή να ζητήσουν από τους Κούρδους να αποσυρθούν ανατολικά του Ρούτου Εφράτη, και άρχισαν, είδαν ότι ήταν οι Κούρδοι δεν αποσύρονται από αυτή την περιοχή και υπό το φόβο της δημιουργίας του κουρδικού διαδρόμου έκαναν την επιχείρηση εναντίον της πόλης Τζαραμπλούζ. Το θέμα είναι ότι ενώ η Τουρκία τουλάχιστον σε κάποιο βαθμό συμφώνησε και με τη Ρωσία και με την Συρία στην Τζαραμπλούζ, την ίδια μέρα έχουμε συμπλοκές στο Χαλέπι, όπου οι τουρκικές ειδικές δυνάμεις σκοτώνουν Ρώσους στρατιώτες και Σύρους στρατιώτες. Τηλεφωνάζει ο Πούτιν. Αυτό υπάρχει μια αντιφατικότητα, γι' αυτό είπε ο κύριος Πρέσβης, είναι πραγματικά δύσκολο να πεις ποιος είναι με ποιον. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα, το εγχείρημα αυτό καθ' αυτό της Τουρκίας να εισβάλλει στην Συρία, πιστεύω ότι μπορεί να χαρακτηριστεί με την εισβολή σε έναν βάλτο. Η Τουρκία από το 15 Αυγούστου του 1984 προσπαθεί
κάνει ένοπλο αγώνα εναντίον του ΠΚΚ ή το ΠΚΚ κάνει ένοπλο αγώνα εναντίον της Τουρκίας και μέσα στη χώρα της, που είναι όλες οι κρατικές δομές με την πλευρά του στρατού, δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τον κουρδικό παράγοντα. Τώρα σε μια ξένη χώρα, πώς είναι δυνατόν να πιστεύει η Τουρκία ότι θα αντιμετωπίσει τον κουρδικό παράγοντα? Πιστεύω λοιπόν, εξαρτήτως των επιτυχιών που φαίνονται, παρουσιάζονται για τις δύο πρώτες μέρες, καταρχάς πρέπει να πούμε ότι στην Τζαραπλούς δεν έγινε καμία μάχη. Ενώ οι Κούρδοι χρειάστηκαν 72 μέρες και εκατοντάδες αεροπορικές επιθέσεις για να διώξουν τους ζυγαντιστές από την Ιεράπολη, οι Τούρκοι στην ουσία έκαναν αντικατάσταση δυνάμεων. Δηλαδή έφεραν μέλη του λεγόμενου ελεύθερου Συριακού στρατού, της Αλ-Κάιντα και Τουρκομάνους, και αντικατέστησαν όσους από τους τζιχαντιστές του Ισλαμικού κράτους έφυγαν, γιατί ορισμένοι έμειναν και άλλαξαν καπέλο. Εκεί λοιπόν η Τουρκία είναι στην Τζαραπλούς αυτή τη στιγμή, είναι καμιά 25 άρματα, ήταν 16 μέχρι σήμερα, τώρα ερχόμενος είδα ότι μπήκαν άλλα 10 άρματα, 20 περίπου τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού. Τα σχέδια της Τουρκίας είναι να παραμείνουν μέσα στο Συριακό έδαφος αυτές οι δυνάμεις για να αποτρέψουν ανακατάληψη ή απελευθέρωση της πόλης από τις πολιτικές δυνάμεις. Κλείνοντας σε αυτό το θέμα, θέλω να πω το εξής, ότι φαίνεται ότι ο πόλεμος μεταξύ των Κούρδων και όλων όσων θέλουν να τους βγάλουν από την περιοχή τους και από αυτό που λέγεται ο κουρδικός διάδρομος, πιστεύω ότι θα είναι μακρύς. Τι κάνουμε εμείς? Κοιτάξτε, τα λέει πάρα πολύ καλά ο κ. Λεντερίδης. Βέβαια, πρέπει να σκεφτούμε ότι υπάρχει ένα κουρδικό έθνος που είναι στην ουσία υπόδουλο συνεχώς. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, έχουμε πληθυσμούς. Δεν είναι ένας λαός δηλαδή, ο οποίος δεν μπορεί να φτιάξει ένα κράτος. Είναι ένα τεράστιο θέμα αυτό και νομίζω ότι οι Έλληνες εμείς, επειδή έχουμε περάσει πάρα πολλά, πριν από 200 χρόνια, είμαστε φιλικά διακείμενοι απέναντι σε ένα έθνος το οποίο είναι σκλαβωμένο της ουσίας. Αλλά πριν πάω εκεί, εγώ κάνω την εξής διατύπωση, σκέψη. Και λέω το εξής, ότι είχαμε στην Τουρκία μια σύγκρουση δύο ιδεολογιών στην ουσία. Είχαμε το Ισλάμ, το οποίο εκφράζει ο Γκουλέν πιο έτσι ήπιο, αλλά πιο άγριο το εκφράζει σήμερα ο Ερντογάν. Αλλά Ισλαμιστές ήταν, έτσι. Και είχαμε τους Κεμαλιστές. Έτσι δεν είναι? Είχαμε δηλαδή δύο διαφορετικές απόψεις. Οι Κεμαλιστές, να μην ξεχνάμε ότι η τάση, δηλαδή η άποψη ήταν προς τη Δύση, δηλαδή προς την Ευρώπη. Δηλαδή. Ποιοι είμαστε, απέναντι μας ήμασταν εμείς. Άρα λοιπόν, και γι' αυτό είχαμε και έχουμε τα τελευταία τόσα χρόνια, έχουμε πάντα μια επιθετική διεκδική πολιτική εκ μέρους της Τουρκίας. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, ό,τι συνέβη τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, ακόμα και ήταν στο Κυπριακό, ακόμα και οι περιπέτειες και οι διεκδικήσεις, ξεκινάνε από τους Κεμαλιστές επί της ουσίας. Αν θυμάμαι καλά, και έτσι δεν είναι? Έχουμε λοιπόν μια μετατόπιση, νομίζω εγώ, του ενδιαφέρον, από τη στιγμή που το Κεμαλικό κράτος υποχώρησε και ανέβηκε το Ισλαμικό κράτος, το οποίο εκφράζει ο πρόεδρος Ερντογάν. Έχουμε μια διαφοροποίηση στην ουσία στο πού πρέπει να αποτανθεί, ας πούμε. Και βλέπω ότι, από ό,τι φαίνεται, ότι το κυριότερο ήταν προς την Ανατολή, δηλαδή προς τις παλιές περιοχές της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, και κέρυξε το βάρος τους. Οπότε είχαμε ένα μέσο διάστημα αρκετά μεγάλο, χωρίς μεγάλα προβλήματα. Εγώ πιστεύω ότι ο Τούρκος, να το πω έτσι δηλαδή, χωρίς να παρεξηγηθώ βεβαίως, παραμένει ίδιος. Δεν είναι κακή λέξη ο Τούρκος, δεν πειράζει. Συμφωνώ και εγώ μαζί σας. Δηλαδή, ναι, είναι το ίδιο νόμισμα. Είτε έτσι είναι, είτε αλλιώς είναι. Όμως μεσοπρόθεσμα είναι σαφές. Η γιαγιά μου. Είναι σαφές ότι έχουμε μια ηρεμία. Όσο μπορεί να το πει κανένας ηρεμία. Όσο διαρκεί η εποχή Ερντογάν. Αυτό νομίζω ότι πρέπει να το εκμεταλλευτούν. Μεγάλες κρίσεις είναι η αλήθεια, δεν είχαμε. Το λέω, δηλαδή τις μεγαλύτερες εθνικές περιπέτειες είχαμε με τους Κεμαλιστές. Είτε την εξέφραζε το Σοσιαλιστικό Κόμμα της εποχής του Ετσεβίτ, έτσι δεν είναι? Εγώ γι' αυτό είπα ότι για να παρεξηγηθώ τα τελευταία χρόνια η Ελλάδα είναι σε μεγάλη αδυναμία οικονομική και οικονομική. Πότε γίνανε τα Ίνια, θυμάμαι καλά, έτσι δεν είναι? Πάντα είχαμε προβλήματα. Είχαμε μια ηρεμία, τον οποίο βεβαίως η χώρα μας και οι πολιτικές δυνάμεις της χώρας νομίζω ότι έπρεπε να το εκμεταλλευτούν διαρκώς.
και έπρεπε να υπάρχει κατά την άποψή μου και την ευκαιρία να υπάρξει τώρα. Νομίζω ότι είναι το σημαντικότερο είναι ότι τώρα είναι πάρα πολύ σημαντικό στα εθνικά θέματα να υπάρχει μια στρατηγική και μια ομονία, ας πούμε, και μια άποψη γενική. Είναι μια κατάλληλη στιγμή και ευκαιρία. Ανεξάρτητα δηλαδή αν ο Ερντογάν τώρα έχει νέες περιπέτειες, εμείς έχουμε το πρόβλημα της μετανάστευσης ή της προσφυγιάς. Προφανώς. Το οποίο είναι, δηλαδή, έχουμε, έχουμε ανθρώπους οι οποίοι φεύγουν από τη χώρα τους και είναι και αλλόθρησκοι, χωρίς να γίνονται αυτό. Και το δηλαδή, οποίο πρόβλημα συνδέεται με την Τουρκία ευθέως. Κάνουν λες. Είναι μια κατάλληλη στιγμή. Οι στρόφιγγες ρυθμίζονται από την Τουρκία. Αυτό που λένε για 180.000 ο κ. Μουζάλας. Πρόβλεψε ότι μπορεί να συμβεί να καταρρεύσει η συμφωνία δηλαδή όλοι και να βρεθούμε με. Ο κύριος Μουζάλας είναι μετρημένος στις εκτιμήσεις του, πρέπει να πω. Συγκρατημένος και σοβαρός. Δεν νομίζω ότι δραματοποιεί τα πράγματα προς δημιουργία εντυπώσεων. Είπε ότι αν δεν είχαμε τη συμφωνία. Είπε ότι αν δεν είχαμε τη συμφωνία. Είπε ότι εάν τυχόν ακυρωθεί η συμφωνία, πάυσει να ισχύει η συμφωνία, τότε δεν αποκλείεται να υπάρξει αυτός ο αριθμός. Νομίζω ότι είναι μια ρεαλιστική προσέγγιση. Διότι θυμηθείτε με τι ρυθμούς ερχόντουσαν πέρσι. Και τι τεράστια προβλήματα μας δημιούργησε αυτή η ροή. Επομένως, πιστεύω ότι αυτή είναι η πραγματικότητα. Να σας κάνω μια ερώτηση. Πιστεύετε ότι δεν θέλανε οι Ευρωπαίοι τους μετανάστες? Γιατί, δηλαδή, κοιτάξτε, έχω μια υποψία, ναι, η οποία έχουν δημιουργούνται πολλές υποψίες. Είναι τους χέρια θέλω. Ακριβώς. Πιστεύω ότι ήταν μια, όχι συμφωνία, υπήρχε κάτι άλλο, ας πούμε. Δηλαδή, ήθελαν οι Γερμανοί στην ουσία κυρίως, αλλά και άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Εκατομμύριο γεννητήσεις. Να σας απαντήσω. Θέλανε εργατικό δυναμικό, το οποίο είναι πρόβλημα τους, δηλαδή. Έτσι δεν είναι. Μήπως υπήρχε κάτι άλλο, γιατί ένα εκατομμύριο άνθρωποι ήρθαν. Να σας πω ότι πιστεύω. Πιστεύω ότι η στάση της Ευρώπης δεν είναι ομοιόμορφη και ομοιογενής στο θέμα αυτό. Υπήρξαν σοβαροί πολιτικοί παράγοντες, όπως η Μέρκελ παραδείγματος χάρη, η οποία είδε το θέμα της μετανάστευσης και υπό το πρίσμα της οικονομικής τους χρησιμότητας και δήλωσε ότι θα μπορούσε η Γερμανία να απορροφήσει 800.000 περίπου, ένα εκατομμύριο. Έτσι. Από την άλλη πλευρά όμως είδαμε και τους Ούγγρους, είδαμε και τη Βόρεια Ευρώπη γενικώς, πολλές χώρες της Βόρειας Ευρώπης να έχουν μια τελείως αντίθετη στάση. Συρματοπλέγματα, αστυνομικές δυνάμεις και βίαιη στάση απέναντι στους πρόσφυγες. Να μπορούμε να γίνουμε εμείς αποθήκη. Λοιπόν, στο ερώτημα αυτό θέλω να πω ότι τελικώς η Ευρώπη νομίζω ότι βλέπει την Ελλάδα, οι πολλές χώρες της Ευρώπης και πάντως αυτή είναι τώρα η γραμμή, την βλέπει την Ελλάδα σαν μια βολική λύση με την συγκέντρωση πολλών χιλιάδων προσφύγων στο ελληνικό έδαφος. Μας αντιμετωπίζουν δηλαδή ως ένα ιονί μόνιμο ή διαρκέ στρατόπεδο προσφύγων και μεταναστών και δεν τους πολύ ενδιαφέρει ούτε τους πολύ απασχολεί πώς θα αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα που απορρέουν από μια τέτοια κατάσταση. Θεωρώντας ότι αυτή τη στιγμή αυτές έχουν κατοχυρώσει τον δικό τους τον χώρο, είναι θέμα της Ελλάδος το πώς θα λύσει τα δικά της θέματα, τα δικά της προβλήματα. Μην ξεχνάτε ότι όταν οι Ούγγροι, οι Αυστριακοί και λοιποί αποφάσισαν μόνες τους και παρά τις αποφάσεις της οδηγίας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής να κλείσουν τα σύνορά τους, ο Τούσκ, που είναι πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, στο Twitter έγραψε ότι τους διαβιβάζει τα συγχαρητήριά του. Τα συγχαρητήριά τους για μια στάση που ήταν αντίθετη με όσα επισήμως η Ευρώπη είχε. Λοιπόν, δεν θέλουμε πολλές αποδείξεις για να κατανοήσουμε πώς μας βλέπουν οι Ευρωπαίοι. Να μείνουμε λίγο στο θέμα, πάω στον κύριο Καλλιτερίδη να ρωτήσουμε. Θέλω να παρατηρήσω και κάτι ακόμα. Αν με συγχωρείτε, δεν θέλετε. Θέσατε ένα πολύ ωραίο ερώτημα. Γιατί η Τουρκία έχει τόσο μεγάλη γεωπολιτική σημασία για τους ξένους, εμείς δεν έχουμε?
Και απήντησε ο κ. Καλυντερίδης πολύ σωστά ότι έχουμε κι εμείς, αλλιώς η κατάσταση ήταν διαφορετική. Θέλω να πω όμως ότι πρέπει να λάβουμε υπόψη μας δύο-τρία πράγματα που απαντούν λίγο στο ερώτημα. Έχει πολύ μεγάλο στρατό. Αυτό ενδιαφέρει το ΝΑΤΟ και ενδιαφέρει και την Αμερική που ελέγχει το ΝΑΤΟ. Είναι μια τεράστια αγορά. Επομένως ενδιαφέρει όλες τις ευρωπαϊκές χώρες και τις μη ευρωπαϊκές ακόμα για τις δυνατότητες που παρέχει. Και επιπλέον έχει, είναι κοντά στον πολύ ευαίσθητο και ενδιαρκή αναστατώση χώρο της Μέσης Ανατολής και έχει ιδιαίτερη σημασία για την αντιμετώπιση της Ρωσίας. Άρα για αυτά, αυτή είναι η απάντηση στο ερώτημα. Αυτή είναι η απάντηση στο ερώτημα. Μπορεί να υπάρχουν και κάποιοι επιμέρους λόγοι, ειδικότεροι. Αλλά σε γενικές γραμμές νομίζω ότι αυτά απαντούν το ερώτημα. Λοιπόν, εμείς το προσφυγικό λιγάκι, δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε κάτι για το προσφυγικό, αν εσείς βλέπετε τον κίνδυνο πραγματικά, αυτό που είπε ο κ. Μουζάλας, σαν φόβο το εξέφρασε, ότι αν καταρρεύσει αυτή η συμφωνία θα γεμίσουμε πρόσφυγες, έχουμε ήδη 55.000. Θα σας πω την εκτίμηση. Βλέπετε ότι μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο. Η εκτίμηση μου είναι ότι ο Ερντογάν, παρότι κάνει λεονταρισμούς, αφενός με γιατί ήδη έλαβε, από ό,τι ανακοινώθηκε σήμερα νομίζω, 2.300.000.000 ευρώ από, αυτά που είχαν υποσχεθεί, από την Ευρωπαϊκή Ένωση και έχει λαμβάνει άλλα τόσα και περισσότερα, και επειδή παρότι φαίνεται ισχυρός αυτή η δύναμη, η φαινομενική δύναμη σου είναι και η αδυναμία του, πιστεύω ότι δεν θα τεντώσει το σκηνή με την Ευρώπη μέχρι να σπάσει, άρα να καταρρεύσει η συμφωνία. Εκτιμώ λοιπόν ότι αν το χειριστεί η Ευρωπαϊκή Ένωση με σοφροσύνη το ζήτημα, η συμφωνία θα συνεχίσει να υπάρχει. Και άρα δεν θα υπάρχει κίνδυνο να βρεθούμε με 180.000 πρόσφυγες. Θα πρέπει να σημειώσουμε και να υπογραμμίσουμε τον καθαρά εκβιαστικό τρόπο με τον οποίο απειλεί ανοιχτά την Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι εγώ δεν θα τηρήσω τους 32 όρους που προβλέπονται από τη συμφωνία και εσείς θα μου δώσετε ημερομηνία για την άρση της βίζας. Γιατί η βίζα είναι ένα πραγματικά τεράστια σημασία δώρο στους πολίτες για να... Μπορεί να το πάρει η Τουρκία, να το πάρει η Τουρκία αυτό το οποίο ζητάει. Ακούστε, εκεί έχουμε τους διπλωμάτες και τους πολιτικούς. Πιστεύω ότι θα το διαχειριστούν η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εγώ δεν πιστεύω ότι χωρίς να υλοποιήσει τα προαπαιτούμενα, κάποια από τα προαπαιτούμενα θα υλοποιήσει. Όμως θα ήθελα να πω το εξής, κάτι σε αυτό που είπε και ο κ. Λιβάνης και ο κ. Πρέσβης. Ότι ναι, η Μέρκελ ίσως εφαρμόζοντας ένα στρατηγικό σχέδιο για να ικανοποιηθούν οι ανάγκες της γερμανικής βιομηχανίας, να κάλεσε τους πρόσφυγες να πάνε στη Γερμανία. Ο πιο ασφαλής τρόπος θα ήταν μέσω της Βουλγαρίας, για να μην θαλασσοπνίγονται στο Αιγαίο. Θα πρέπει να μας προβληματίσει ως Έλληνες, γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι δεν διάλεξαν την ξηρά και άλλος είχε τα παιδάκια του και την οικογένειά του και τους έπαιξε μέσα στο Αιγαίο. Εκεί λοιπόν κάτι κάναμε λάθος. Εμείς κάναμε λάθος ή... Υπήρχε και το μεγάλο πρόβλημα, μάλλον, του χρήματος. Το χρήμα είναι και στη Βουλγαρία. Το χρήμα είναι και στη Βουλγαρία και θαλάσσια σύνορα, γιατί λένε ότι δεν φυλάσσονται και τέτοια. Μια χαρά φυλάσσουν τα σύνορα. Είδατε προχθές, πήγε να περάσει ένας Τούρκος πραξικοπηματίας. Αμέσως τον έπιασαν. Αν θέλουμε, τα σύνορα μας τα φυλάμε. Η Βουλγαρία τα φύλαξε και εξέτρεψε το κύμα στην Ελλάδα, δημιουργώντας μείζωνα προβλήματα στη χώρα μας. Να πάρουμε μαθήματα από τα λάθη που έγιναν, να προστατέψουμε τα σύνορά μας, να αντιμετωπίσουμε το προσφυγικό ως φαινόμενο, χωρίς να γίνουμε βάρβαροι και βίαιοι με τους πρόσφυγες και μετανάστες. Υπάρχουν λύσεις σε αυτό το ζήτημα. Εάν όμως επιμείνουν και μας στείλουν αυτό το πακέτο 180.000, κλεισά τα σύνορα από πάνω, η Τουρκία βέβαια με την προϋπόθεση ότι θα εκβιάσει. Δεν της δίνουν τη βίζα. Τότε τι κάνουμε εμείς? Ακούστε, τώρα πρέπει να μπούμε και σε επιχειρησιακού χαρακτήρα ζητήματα. Εγώ έγραψα ένα άρθρο και είπα, προχθές λίγο πριν μπουν μέσα στη Συρία, τέθηκε το ζήτημα της προστασίας των συνόρων της Τουρκίας. Και βγήκε με διάφορα δημοσιεύματα και βγήκε με επίσημη δήλωση ο αρχηγός ΓΕΘΑ, ο Χολουσία Κάρο Τούρκος, και είπε: οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις θα προστατέψουν τα σύνορα, γιατί για μας τα σύνορα είναι η τιμή μας. Εγώ θα έλεγα να τον ακούσουν οι υπεύθυνοι, υπηρεσιακοί παράγοντες και διπλωμάτες και πολιτικοί, να ακούσουν αυτή τη ρίση,
να την ενστερνιστούν και να την εφαρμόσουν. Λοιπόν. Επιχειρησιακά μπορούμε να προστατέψουμε τα σύνορά μας, να περιορίσουμε τις ροές χωρίς να γινόμαστε απάνθρωποι yeah. με τους πρόσφυγες και τους μετανάστες. Γιατί υπάρχει τρόπος αυτό να γίνει. Κοιτάξτε, δεν, μπορώ... δεν πρέπει να θεωρούμε ότι. Συγγνώμη κύριε Λιβάνη, μου με συγχωρείτε. Παρακαλώ, ολοκληρώστε. Κοιτάξτε το για να κλείσω. Κοιτάξτε, εγώ συμφωνώ με τον κύριο Καραϊντερίδη. Ένα και βασικό ρόλο, λόγο. Ότι αυτή τη στιγμή έχουμε 50-60 χιλιάδες ανθρώπους, τους οποίους σητίζουμε. Έτσι. Δεν ξέρω ακριβώς εάν μας βοηθάνε οι Ευρωπαίοι οικονομικά. Είναι ένα... Κάπου 200 εκατομμύρια έχει πει και ο Αβραμόπουλος, νομίζω. Δεν ξέρω ακριβώς. Τα παίρνουν οι ΜΚΟ, δεν παίρνει τίποτα η Ελλάδα. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Τουρκία τα παίρνει η κυβέρνηση. Γεγονός είναι. Ανακαλύψαμε τις ΜΚΟ. Γεγονός είναι. Δουλειά των έξω. Έργο των έργων. Πέρα από το ανθρωπιστικό, πέρα από το εθνικό, θα πρέπει να σκεφτεί κανείς. Ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα περνάει μια τεράστια περιπέτεια. Έχουμε 25 εκατομμύρια ανθρώπους, 25% ανεργία, 27-28. Έχουμε μια τεράστια προσφυγιά Ελλήνων προς το εξωτερικό. Ήδη, εγώ έτσι δεν το πω, δηλαδή ήμουν χθες σε ένα σπίτι, ήταν δύο νέα παιδιά, είχαν τελειώσει την αρχιτεκτονική. Το λέω παρεπιπτόντως, έτσι για να καταλάβει κανένας τι ακριβώς συμβαίνει. Έτοιμα να φύγουν. Ήταν 4-5 χρόνια χωρίς δουλειά, αρχιτέκτονες και πήγαν στη Σιγκαπούρη. Και δεν θα ξαναγυρίσουν. Δυστυχώς. Και είναι πολλές οι περιπτώσεις αυτές. Το λέω με μεγάλη λύπη. Καλά παιδιά, καλοί επιστήμονες. Αλλά ήταν 4 χρόνια άνεργοι. Οι οικογένειες δεν άντεξαν. Και τώρα... κάναν τα χαρτιά, τους πήραν δύο τεχνικές εταιρείες. Πήγαν στη Σιγκαπούρη. Πάντως αυτό που φαίνεται ότι. Θέλω να πω, δηλαδή το λέω και ανατριχιάζω να σας πω. Αυτό, δηλαδή, αυτό που φαίνεται ότι εστερνιζόμαστε εδώ στο τραπέζι, δεν το εστερνιζόταν πριν από λίγο όσοι καθόντουσαν εδώ. Εννοώ τη σοβαρότητα της κατάστασης. Ότι διαλύεται όχι μια κοινωνία, ένα ολόκληρο έθνος και ότι αυτοί που καθόταν πριν από εμάς εδώ, οι πολιτικοί, είναι αυτοί που πρέπει να δώσουν το μήνυμα της ενότητας. Της ενότητας, αυτό είναι το που λείπει. Εγώ για να ολοκληρώσω την άποψή μου είναι ότι η χώρα μας δεν μπορεί να συντήσει, να συντηρήσει και άλλους ανθρώπους. Πέρα από τα υπόλοιπα. Ο καθένας έχει τις απόψεις του. Γιατί είναι μουσουλμάνοι, γιατί είναι, δεν ενσωματώνονται, γιατί κλπ. Εντάξει, όλα αυτά μπορεί να κάνουν μεγάλη κουβέντα. Το θέμα είναι. Πού θα μείνουν αυτοί οι άνθρωποι, πού θα δουλέψουν, πώς θα ζήσουν, πού θα δουλέψουν. Λοιπόν, κύριε Καραϊντερίδη, για να κλείσουμε. Άρα λοιπόν θα πρέπει να πάρει μέτρα το κράτος, η πολιτεία. Υπάρχουν, δεν λέω με τίποτα δηλαδή, να έχουμε νεκρούς, έτσι, σε καμία περίπτωση. Πρέπει να το σκεφτούμε αυτό το πράγμα, γιατί να βλέπεις να πνίγονται παιδάκια είναι δηλαδή ανατριχείλα. Λοιπόν, με τίποτα. Ίσως αν πάρουμε μέτρα θα προστατεύσουμε και δεν θα πνίγονται. Θα πάρουμε μέτρα τέτοια και νομίζω ότι και η κυβέρνηση αποφασισμένη να το κάνει. Λοιπόν, μια ωραία, ωραία. Κύριε ήθελα να πω προηγουμένως αναφέρθηκα στη τάση της Ευρώπης για να μην δημιουργούμε και λανθασμένη εντύπωση. Εννοούσα κυρίως τη στάση των χωρών που συγκροτούν την ομάδα Βίζεγκραντ. Επίσης ήθελα να διευκρινίσω ότι ο κ. Μουζάλας είπε ότι η υπάρχουσα συμφωνία μας προστατεύει από τα κατάσχετα κύματα ροής, διότι αν δεν υπήρχε θα μπορούσαν να φτάσουν σε κάποιο ροή. Αυτό είπαμε εμείς. Θέλω να πω λοιπόν τώρα το εξής. Έχουμε μπροστά μας πολλά δυσάρεστα ενδεχόμενα. Ένα από αυτά είναι η Τουρκία ενώπιον των αδιεξόδων, της αμηχανίας, της νευρικότητας, των αποτυχιών που ίσως σημειώσει στην επιδίωξη των στόχων της, δεν θα απέκλεια, και αυτό το λέω ως ένα ενδεχόμενο βεβαίως έτσι, πιεζόμενη ανατολικά να θελήσει να εκτονωθεί δυτικά. Αυτό το κίνδυνο μην τον παραβλέπουμε ποτέ. Πότε το κάνει τελευταία φορά αυτό όμως, κύριε Πρέσβη? Το έχει κάνει κατ' επανάληψη, θα σας πω. Εννοώ με σοβαρά... Να σας πω. Κάθε φορά που αισθανόταν ότι η δική μας πλευρά ήταν πολιτικά αδύνατη ή και οικονομικά αδύνατη, επιχειρούσε μία μείζωνο σημασία σκόπης. Η μεγάλη κρίση ήταν τα ίμια πάντως. Μετά δεν είχαμε άλλη. Ναι. Έχουν πάρει 20 χρόνια από τότε. Εντάξει. Ναι. Δεν είναι πολύ. Κοιτάξτε. Το θέμα της Κύπρου. Στη σταθερή πολιτική προκλήσεων και διεκδικήσεων που έχει η Τουρκία, ναι, το διάστημα των 20 ετών είναι πολύ μικρό. Η εισβολή της Κύπρου έγινε μετά την αποδιάρθρωση που υπέστη η χώρα από τη δικτατορία. Σας υπενθυμίζω ότι με το θάνατο του Παπάγου και μέχρι ότου ισορροπήσει το πολιτικό σύστημα, έγιναν οι διωγμοί στην Κωνσταντινούπολη. Είχαμε στη συνέχεια τα ίμια πριν λάβει ψήφο εμπιστοσύνη η κυβέρνηση Σιμίτη στη Βουλή. Όλα αυτά λοιπόν δείχνουν ότι έχουμε απέναντί μας μια χώρα η οποία υπολογίζει
μετρά, σταθμίζει και διεκδικεί. Καιροσκόπο. Είναι μια χώρα καιροσκόπος. Και θέλω να πω και κάτι ακόμα. Και να κλείσουμε. Και να κλείσουμε, βεβαίως. Τι ιδέων γενέστε από δικής μας πλευράς. Αν επιβεβαιωθούν τέτοια ενδεχόμενα, νομίζω ότι χρειαζόμαστε ενότητα φυσικά, όλα αυτά που λέμε εδώ είναι απολύτως απαραίτητα, μια καλή προετοιμασία, μια σταθερή γραμμή, μια συντονισμένη διπλωματική και πολιτική δράση, η οποία να γίνει με έμπνευση, με δυναμισμό, με μια αίσθηση αυτοπεποίθησης. Αν η χώρα δεν ανακτήσει το ηθικό της και αν δεν πιστέψει στις δυνάμεις της, που παρά την δεινή κρίση που αντιμετωπίζουμε και τις απίθανες ταπεινώσεις που έχουμε υποστεί, έχουμε τέτοιες δυνάμεις, αν αυτό δεν γίνει, φοβάμαι ότι θα βρισκόμαστε μονίμως ενώπιον προβλημάτων. Μάλιστα. Η χώρα έχει ανάγκη από ανόρθωση που είναι αποτέλεσμα σοβαρότητας των πολιτικών δυνάμεων. Και αν αυτή η σοβαρότης εκπέμπεται άνωθεν, πιστεύω ότι θα βρει μεγάλη απήχηση και στήριξη και από τον λαό. Λοιπόν, κύριε, ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους τρεις σας. Και εσάς για την παρέα σας και την αποψινή. Θα είμαστε αύριο στις 10 το βράδυ εδώ. Το πρωί Κόντρα News στα περίπτερα κόντρανews.gr, διαδικτυακή 24 ώρες ενημέρωση. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια, τα λέμε.